Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση που διοργανώνει το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού για τον εορτασμό της επετείου της 28ης Οκτωβρίου 1940. Παρακαλείται ο Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ενώσεως Υποστράτηγος εν Αποστρατεία Ευάγγελος Δανιάς να προσέλθει για το χαιρετισμό. Η Ένωση Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού διοργανώνει και φέτος, με την ευκαιρία της επετείου της 28ης Οκτωβρίου 1940, της μεγάλης αυτής για τον απανταχού ελληνισμό ημέρας, την απόψινή εκδήλωση. Σήμερα η πατρίδα μας διέρχεται τη μεγαλύτερη οικονομική κρίση της νεότερης ιστορίας της. Διεξάγει μια άλλη μορφή πολέμου, η οποία είναι ο οικονομικός πόλεμος, ο οποίος είναι χειρότερος με παράπλευρες απώλειες. Απώλειες στο ηθικό, στην αξιοπρέπεια αλλά και στην επιβίωση του λαού μας. Τέλος, καλώ και πάλι τις ηγεσίες όλων των κοινοβουλευτικών πολιτικών κομμάτων, κατά τις συναντήσεις με τους ομολόγους τους, να προβάλλουν την ιστορία μας και να απαιτούν και όχι να παρακαλούν. Σας ευχαριστώ. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας τη δόκτορα ιστορίας Έφη Πασχαλίδου. Αισθάνθηκα εξαιρετικά αμήχανα με τη σκέψη ότι θα απευθυνθώ στο ακροατήριό σας, θα μιλήσω δηλαδή για πολεμικές συγκρούσεις και για τον ένδοξο αγώνα του 1940, σε εσάς που έχετε ενδελεχώς διδαχτεί και μελετήσει με κάθε λεπτομέρεια τις επιχειρήσεις, έχετε παρακολουθήσει ή και εκφωνήσει δεκάδες πανηγυρικούς λόγους, γνωρίζετε τις αφορμές, την εξέλιξη των γεγονότων με κάθε λεπτομέρεια και τις συνέπειές τους καλύτερα από τον καθένα. Συμπληρώνονται φέτος 75 χρόνια από την τιτάνια προσπάθεια που κατέβαλε ο ελληνικός λαός απέναντι στη νέα τάξη των πραγμάτων που ευαγγελιζόταν ο ναζισμός, συνθέτοντας μία από τις χρυσές σελίδες της ιστορίας μας με έναν αγώνα ηρωικό που εγγράφηκε στη μνήμη τόσο των ανθρώπων που τον βίωσαν, όσο και στη δική μας που περήφανοι ζούμε στον απόϊχό του. Οι πρόγονοί μας έστησαν τρόπαια όχι για να τα θαυμάζουμε και να τους επενούμε, αλλά για να ακολουθούμε τις πράξεις της γενναιότητάς τους. Αν θεωρούμε ότι στόχος των εθνικών επετείων είναι να διαμορφώνουν και να ενισχύουν την εθνική ταυτότητα, αν πιστεύουμε ότι η επέτειος της 28ης Οκτωβρίου υπενθυμίζει το μεγαλείο της θυσίας για το κοινό συμφέρον, την πίστη σε έναν ανώτερο σκοπό, τη φιλοπατρία, την αυταπάρνηση και τον ηρωισμό, εσείς οι Έλληνες αξιωματικοί αναμφίβολα ανήκετε σε εκείνους που διαχρονικά, σταθερά και έμπρακτα τιμούν την πατρίδα και την ιστορική μνήμη. Σας ευχαριστούμε. Ζήτω 28 Οκτωβρίου 1940. Σας ευχαριστώ πολύ. Βρίσκει στα βουνά και ταράζει τον αφέντη το μακαρονά. Αρτιάνο, θα τρελαθώ Τσιάνο, με τους τσολιάδες πως μου είπε να τα βάλω. Και πάφανε καημένοι, μεγάλη συμφορά, κι η Ρώμη περιμένει και εκείνη τη σειρά. Και πάφανε κρατένοι, μεγάλη συμφορά, κι η Ρώμη περιμένει και εκείνη τη σειρά. Στην γλυκιά